Λάουρος. Και τώρα τα μαύρα φασόλια μας, ένα πάρα πολύ ωραίο πιάτο το οποίο συνοδεύουμε με ριζάκι. Τα φασόλια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι αυτά τα φασόλια τα μαύρα, τα black beans όπως τα λένε. Μπορούμε να τα βρούμε στα σούπερ μάρκετ μαζί με τα όσπρια. Ψάξτε το γιατί δεν είναι κάτι που βρίσκουμε πολύ συχνά στην Κύπρο, αλλά τώρα τα είδα σχεδόν παντού. Απλά κοιτάξτε να τα βρείτε, είναι πάρα πολύ ωραία, είναι ένα συνήθιστα και σε γεύση. Και αυτά πριν τα κάνουμε μαζί με το σος τους, το συνοδευτικό τους, πρέπει να τα ψήσουμε. Για να τα ψήσουμε, γιατί την ποσότητα αυτή θα γίνουν αυτά. Δέστε τα, αυτά είναι τα ψημένα και έτσι θα τα χρησιμοποιήσουμε. Γιατί όταν τα βάλω μέσα στην κατσαρόλα, δεν απλά τραβούν γεύση, δεν ψήνονται. Οπότε σιγουρευτείτε ότι θα είναι σε κατάσταση που μπορείτε να τα φάτε πριν τα βάλουμε μέσα στην κατσαρόλα. Ο τρόπος που τα ψήνουμε σε μπόλικο χογλαστό νερό μέχρι να μαλακώσουν, τα χογλάζουμε, ή αν έχετε χύτρα ταχύτητας μπορείτε να τα βάλετε στη χύτρα και από την ώρα που θα αρχίσει η χύτρα να ψήνει σε πίεση πρέπει να τα ψήσετε γύρω στα 20 λεπτά. Αυτό είναι που χρειάζεται, οπότε αν έχετε χύτρα θα εξοικονομήσετε και χρόνο. Και πάμε τώρα στην εκτέλεση, πώς θα τα κάνουμε έτσι ωραία γευστικά. Σε μία κατσαρόλα έτσι όχι πολύ βαθιά πάμε να ζεστάνουμε το λάδι μας. Και λάδι χρησιμοποιώ σε αυτή τη φορά ηλιέλαιο, δεν χρησιμοποιώ το ελαιόλαδο διότι θα φτιάξουμε έναν ειδικό φαγητό που το ελαιόλαδο δεν υπάρχει. Λοιπόν, ζεσταίνουμε το λάδι μας και ρίχνουμε μέσα μία κουταλιά κρεμμύδι έτσι για να τηγανιστεί ελαφριά. Και τώρα προσθέτω στο μείγμα μας τα φασόλια μας τα ψημένα μέσα. Ντομάτα. Αυτή είναι ντομάτα ψιλοκομμένη συσκευασίας. Βασικά είναι ντομάτες ψιλοκομμένες αυτές που βρίσκουμε στο εμπόριο. Και τώρα πάμε να βάλουμε μέσα ένα κύβο ζωμό λαχανικό, το οποίο θα δώσει έξτρα γεύση στο φαγητό μας. Προσθέτω τώρα coconut milk. Χρησιμοποιώ το light, θα θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το κανονικό, αλλά αφού το light έχει πιο λίγες θερμίδες, καλύτερα. Επίσης, θέλουμε να βάλουμε και λίγο νερό. Και τώρα για τα μπαχαρικά μας που είναι αρκετά, αλλά κάνετε λίγη υπομονή μαζί μου, γιατί πραγματικά τα μπαχαρικά αυτά μια φορά θα τα αγοράσετε και έχουν ζωή γύρω στα 2 χρόνια. Άρα μη σκεφτείτε ότι θα τα πιάσω τώρα και τι θα τα κάνω μετά, διότι αντέχουν πάρα πολύ καιρό, όπως είπα και πριν. Και όταν μάθετε έτσι να χρησιμοποιείτε αυτά τα μπαχαρικά για να φτιάχνετε ειδικά φαγητά, θα δείτε ότι θα τα χρησιμεύσουν πάρα πολύ. Οπότε πάμε να τα βάλουμε μέσα. Εδώ έχω πιπερόριζαν, το ginger, το ξηρό, μέσα. Επόμενο υλικό μας είναι το κύμινο ή η δική μας αρτισιά, μέσα και η αρτισιά μας. Ο κουρκούμας, το turmeric, πολύ έτσι συνηθισμένων μπαχαρικών για την ινδική κουζίνα, μέσα. Πάμε μετά στο garam masala. Garam masala, αν δεν το ξέρετε, θα το βρείτε πάρα πολύ εύκολα στο διάδρομο με τα υπόλοιπα μπαχαρικά. Αν δυσκολεύεστε, ρωτήστε το προσωπικό της υπεραγοράς να σας το υποδείξουν. Αλλά είναι αρκετά συνηθισμένο μπαχαρικό, το βρίσκουμε παντού μέσα. Πάμε μετά για το κάρδαμο μας. Μ' αρέσει πάρα πολύ η μυρωδιά του κάρδαμου, οπότε αυτό είναι αλεσμένο κάρδαμο, μέσα και αυτό. Έχουμε μετά κανέλα. Και τελευταίο, αλλά πολύ σημαντικό, το τσίλι μας που θα το κάνει έτσι καυτερό το φαγητό μας. Εδώ εισηγούμε να χρησιμοποιήσετε όσο αντέχετε. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα spicy φαγητά, άρα αυτή είναι μια, θα έλεγα, μεγάλη ποσότητα μέσα και αυτό. Και το μόνο που έχω να κάνω τώρα είναι ένα ανακάτεμα. Και να αφήσω το φαγητό μου να χογλάσει έντονα για λίγα λεπτά. Και τώρα που έχει χογλάσει και έχει πάρει έτσι μια καλή βράση, θα χαμηλώσω τη φωτιά μου, θα την βάλω στο 3 και θα το αφήσω έτσι να σιγοβράσει για περίπου 10 λεπτά. Και αυτό ήταν. Θυμάστε, δεν θέλει πολύ ώρα γιατί τα φασόλια είναι ήδη ψημένα, απλά θέλουμε να ενισχύσουμε τη γεύση τους.
Όχι να τα ψήσουμε, είναι ήδη ψημένα. Και αν προσέξετε, έχω βάλει και για τελική διακόσμηση λίγο ρόδι, φύλλα κολιανδρού και φύλλα δυόσμου, τα οποία ενισχύουν τη γεύση του φαγητού μας. Και εγώ, επειδή τρελαίνομαι για αυτό το φαγητό, θα δοκιμάσω. Βέβαια, επιβάλλεται να σερβίρουμε μαζί με λίγο ριζάκι, μπασμάτι. Εισηγούμε να χρησιμοποιήσετε ρύζι μπασμάτι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Τα παιδιά μου πραγματικά λατρεύουν αυτή τη συνταγή και μια γελίπου θα φωνάζουν τώρα ότι είναι φτιάξα γελίπου.